Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για μία ακόμη φορά σε μία ακόμη ομιλία. Όπως είπε και ο Βαγγέλης, θα μιλήσουμε για πυρουνιές. Και τι εστί πυρουνιά? Πυρουνιά στον κόσμο του λογισμικού σημαίνει ότι εξελίσσουμε έναν μικρό ζωντανό οργανισμό. Το λογισμικό μας είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Γεννιέται όταν αποφασίζουμε ότι έχουμε μία ιδέα που θέλουμε να την υλοποιήσουμε, ανοίγουμε έναν editor και ξεκινάμε και γράφουμε. Και κάπως έτσι αυτός ο οργανισμός αποκτά ζωή. Και μετά σιγά σιγά μεγαλώνει, αναπτύσσεται, εξελίσσεται, προσθέτουμε νέα features, κουλουπού. Και παίρνουμε αυτά που έχουν φτιάξει άλλοι και τα κάνουμε δικά μας. Και αυτό, αν και δεν πρέπει να το κάνουμε, αλλά ορισμένες φορές το κάνουμε. Και σε κάποιο σημείο ο κώδικας μας, το λογισμικό μας, θα φτάσει σε ένα τέλμα. Αυτός που το συντηρεί μπορεί να πει ότι δεν θέλω να ασχοληθώ πλέον και να το παρατήσει. Μπορεί να προκύψει το οτιδήποτε, οπότε να μην μπορεί πλέον να το συντηρήσει. Μπορεί να μην έχει τα κεφάλαια να το συντηρήσει. Μπορεί απλά να μην τον ενδιαφέρει να το συντηρήσει. Και κάπως έτσι ένα λογισμικό πεθαίνει. Οπότε τώρα το πυρούνιασμα... Οπότε για να μην πεθάνει το λογισμικό, ήρθε το ανοιχτό λογισμικό που είναι ανοιχτό σε όλους, να το πάρουν, να το αλλάξουν, να το διαβάσουν, να το μετατρέψουν και να το αναδιανύμουν με το σωστό όμως πάντα τρόπο. Και γι' αυτό αυτή η παρουσίαση λέγεται Forking the GPL Way, γιατί θα μιλήσουμε για την άδεια χρήσης GPL, που είναι μια άδεια χρήσης η οποία αντί να μας αφαιρεί ελευθερίες, γιατί συνήθως οι άδειες χρήσης μας αφαιρούν ελευθερίες, εξασφαλίζει τις ελευθερίες μας. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αυτές τις ελευθερίες πρέπει να τις καταπατήσουμε. Και για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, αυτή η παρουσίαση δεν θα γινόταν αν το τελευταίο διάστημα δεν είχαν γίνει διάφορα πράγματα στον κόσμο του ανοιχτού ελεύθερου λογισμικού. Εντάξει. Τώρα, τι είναι ανοιχτό λογισμικό? Είπαμε, λογισμικό ανοιχτού κώδικα είναι το λογισμικό το οποίο ο κώδικας του είναι ελεύθερος, μπορείς να το διαβάσεις, να τον πειράξεις, να τον προσαρμόσεις στα μέτρα σου, να τον κάνεις ό,τι δες και ανάλογα με την άδεια χρήσης να τον αναδιανύμεις με τη σωστή όμως πλέον ξανά άδεια χρήσης. Εσύ εγώ. Εγώ. Άδεια χρήσης είναι ουσιαστικά ένα έγγραφο, το οποίο μας δηλώνει το τι ελευθερίες έχουμε και το τι υποχρεώσεις έχουμε απέναντι στον κώδικα. Υπάρχουν διάφορες, η BSD, η Apache, η MIT. Αυτή που μας αρέσει πολύ είναι η GPL, γιατί η GPL μας δίνει ορισμένες ελευθερίες και μας υποχρεώνει αυτές τις ελευθερίες να τις παραδώσουμε και σε οποιοδήποτε αναδιανύμει το λογισμικό μας. Αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ παίρνοντας λογισμικό το οποίο είναι ανοιχτό και ελεύθερο, δεν μπορώ να χρεώσω για τη δουλειά μου. Καταρχάς, μπορώ να χρεώσω για την αναδιανομή. Μπορώ να χρεώσω για την υπηρεσία του download του κώδικα αυτού. Υπάρχουν κανόνες. Υπάρχουν πολλές ελευθερίες και υπάρχουν κανόνες. Στο οικοσύστημα του WordPress, η άδεια χρήση που μας ενδιαφέρει είναι το GPL. Ό,τι κουμπώνει στο WordPress πρέπει να είναι GPL. Από τη στιγμή που φτιάχνετε κάτι για το WordPress και κουμπώνει και είναι GPL, θα συνεχίσει να είναι GPL για πάντα. Που σημαίνει ότι αν ο Orestis φτιάξει κάτι και εμένα μου αρέσει και εγώ το πάρω, αυτό ουσιαστικά είναι και το fork, ότι κάνω μια κόπια και το μεταφέρω στο δικό μου account, θα το δούμε παρακάτω αυτό, πρέπει αυτό που φτιάχνω εγώ να είναι GPL. Οπωσδήποτε δεν μπορώ εγώ να κάνω κάτι βασισμένο σε GPL κώδικα και ξαφνικά την επόμενη μέρα να αποφασίσω ότι υπάρχει το Vangelis License, το οποίο σας αφαιρεί όλες τις ελευθερίες και θα με πληρώνετε εφόρους ζωής για να χρησιμοποιείτε αυτό που πήρα εγώ από τον Oresti. Γιατί απλά εγώ κάνω καλύτερο marketing. Πράγμα που συμβαίνει στο οικοσύστημα του WordPress κατά κόρον και θα έπρεπε να γνωρίζετε και να μην στηρίζετε τις εταιρείες που το κάνουν. Επίσης, αυτό είναι ένα στοχευμένο σχόλιο, το οποίο δυστυχώς έχουμε τέτοια συμβάντα στην κοινότητά μας και θα πρέπει να τα εξαλείψουμε. Η άδεια χρήσης, όπως είπε ο Oresti, είναι κάτι πολύ απλό. Πληρώνω άδεια στο Netflix, βλέπω Netflix. Έτσι.
Και το Είναι πώς τόσο μπορείτε απλό. να το ξέρετε, επειδή το ανέφερε, οποιοδήποτε plugin, theme, οτιδήποτε διανέμεται μέσα στο WordPress, 99,9% έρχεται με αντίγραφο του GPL. Ή αναφέρει στα headers του plugin ή του theme την άδεια χρήσης. Πρέπει να είναι GPL. Εάν δεν είναι GPL, βρείτε κάποια εναλλακτική. General Public License, GPL. Η άδεια GPL διασφαλίζει τις ελευθερίες όλες αυτές που είπαμε πριν. Είναι κάτι πολύ βαρετό, είναι ένα μικρό αρχιάκι, το βάζεις μέσα στο project σου, σε ακολουθεί για πάντα και σου δίνει το δικαίωμα να μπορείς να παίρνεις τη δουλειά του άλλου ελεύθερα και ο άλλος να παίρνει τη δουλειά σου ελεύθερα, με αποτέλεσμα να έχουμε καλύτερο λογισμικό. Ο σκοπός μας είναι το λογισμικό να είναι καλό, ασφαλές. Υπάρχουν projects που γίνονται, για να μην το μπερδέψουμε, bespoke projects που γίνονται ότι έρχεται ο πελάτης και σου λέει θέλω αυτό και το φτιάχνεις μόνο για αυτόν. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να είναι GPL. Μπορεί να είναι GPL και να το πάρει ο Ρέστης και να το κάνει καλύτερο και να το δώσει στον επόμενο πελάτη. Δεν σημαίνει ότι δεν θα χρεώσει ο Ρέστης, γιατί πολύ συχνά μπερδεύουμε την άδεια χρήσης με το τι θα χρεώσουμε. Άλλο το κόστος, άλλο η χρέωση, άλλο η άδεια χρήση του λογισμικού. Είναι κάτι πολύ... Είναι μια νομική βάση που μας εξασφαλίζει ότι όλα θα πάνε καλά. Δεν πάνε όλα καλά δυστυχώς, γιατί απλά οι περισσότεροι δεν τη διαβάζουν την άδεια χρήσης. Αυτή είναι η άδεια χρήσης. Αυτό είναι το header της. Είναι η έκδοση 2 που εκδόθηκε το 1999, είμαστε στην έκδοση 3 πλέον, η οποία έχει προσθέσει περαιτέρω ελευθερίες. Και αν θα διαβάσετε τις πρώτες γραμμές, σου λέει ότι απλά αυτό που φτιάχνεις είναι δωρεάν, είναι ελεύθερο, όχι δωρεάν, είναι ελεύθερο σε όλους τους χρήστες να το πάρουν, να το αναδιανύμουν και να το πειράξουν. Και έχω λόγο που λέω να το αναδιανύμουν. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι διαδικασίες που πρέπει να γίνουν και εκεί ταιριάζει και το fork. Και για την ιστορία να σας πω ότι εγώ είχα πει στην ομάδα να αγοράσουμε πυρούνια να σας φέρουμε, αλλά δεν μ' άφησαν. Και φταίνε αυτοί. Θα είχα το όλο από ένα πλαστικό Θα πυρουνάκι. ήταν πολύ ωραίο και θα έδειχνε πολύ ωραίες φωτογραφίες. Λοιπόν, αυτό είναι το σύμβολο του fork. Το fork είναι όταν ξεκινάμε ένα καινούριο κλαδί στο αποθετήριο κώδικα μας. Υπάρχει μια διάσκηση δηλαδή. Δικό σου. Λοιπόν, όπως είπαμε, θέλουμε να αναδιανύμουν ένα κομμάτι λογισμικού, γιατί θέλουμε να το κάνουμε καλύτερο. Θέλουμε να το εμπλουτίσουμε, θέλουμε να προσθέσουμε ένα feature. Θέλουμε να κάνουμε κάτι διαφορετικά. Κάνει μια λειτουργία με ένα συγκεκριμένο τρόπο που δεν μας καλύπτει και θέλουμε να το κάνουμε διαφορετικά. Άρα ουσιαστικά δημιουργούμε ένα κλόνο και ξεκινάμε με αυτή τη βάση του λογισμικού μόνο και χτίζουμε πάνω σε αυτό ή το τροποποιούμε όπως μας εξυπηρετεί. Σημαντικό εδώ, ξεκινάμε από το 0. Το ότι παίρνουμε το λογισμικό δεν σημαίνει ότι παίρνουμε τους χρήστες, παίρνουμε τα reviews, παίρνουμε το όνομα και ούτω καθεξής. Θα πρέπει να ξεκινήσουμε από το 0 σαν να είναι δικιά μας δουλειά. Γιατί θα είναι δικιά μας δουλειά. Και ό,τι αλλαγή κάνουμε από εκεί και πέρα αντικατοπτρίζει εμάς, το νέο κάτοχο. Επίσης, εγώ δεν θα κάνω fork τη δουλειά του Ορέστη. Θα την πάρω στο δικό μου λογαριασμό. Θα περιμένω ο Ορέστης να κάνει ένα update στον κώδικα του. Θα την πάρω στο δικό μου λογαριασμό. Θα περιμένω ο Ορέστης να κάνει άλλο ένα update για να την πάρω στο δικό μου λογαριασμό και να λέω εγώ ότι απλά πουλάω ένα λογισμικό, το οποίο ουσιαστικά είναι το λογισμικό του Ορέστη με άλλο όνομα, στην καλύτερη περίπτωση. Μπορεί να παίξει και αυτό, σε ένα παράδειγμα που έχουμε Μπορεί. εδώ, αλλά οκ. Εδώ πέρα έχουμε ορισμένα πολύ γνωστά παραδείγματα project των οποίων έχουν γίνει fork. Το αγαπητό WordPress ξεκίνησε ως fork. Το Cafelog ουσιαστικά αργοπέθαινε, δεν συντηρούταν πλέον. Οπότε δημιουργήθηκε fork και είχαμε το WordPress. Αντίστοιχα έχουμε το fork του OpenOffice, το LibreOffice, σε κάποια φάση που η Oracle είχε αγοράσει τη MySQL και υπήρχαν πολλές φοβίες σχετικά με το πώς θα προχωρήσει το project, θα έχει τις ίδιες ελευθερίες, θα γίνει επιπληρωμή σε οτιδήποτε. Δημιουργήθηκε η MariaDB. Έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα στο χώρο του λογισμικού. Και αυτό που έλεγα πριν, η MariaDB, ουσιαστικά παίρνει κομμάτια από τη MySQL ακόμη και τώρα για να διασφαλίσει το compatibility
που υπάρχει και θα υπάρχει μάλλον, χωρίς αυτό ωστόσο να σημαίνει ότι δεν προσθέτει δικά της feature, δεν κάνει πράγματα με διαφορετικό τρόπο και ούτω καθεξής. Η MariaDB, η οποία όμως ξεκίνησε από το δημιουργό της MySQL, το οποίο ονομάστηκε από την κόρη του Mai, που μετά αναγκάστηκε να κάνει το fork γιατί η Oracle το αγόρασε. Όπως καλή ώρα παρένθεση, για όσοι το γνωρίζετε, η Oracle αυτή τη στιγμή έχει τα δικαιώματα της JavaScript σαν term και υπάρχει τεράστιο πρόβλημα εκεί, γιατί αν αποφασίσει η Oracle αύριο και μας πει ότι δεν μπορείς να λες JavaScript πια, όλοι οι άλλοι θα πρέπει να σταματήσουμε να λέμε JavaScript, θα λέμε η JavaScript ή ξέρω εγώ, ένα σκριπτάκι που παίζει στο browser ή οτιδήποτε. Και το ονόμασα από την κόρη του Μαρία. Ναι. Είναι μια βασική πρακτική το fork. Είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο που κάνουμε συνήθως όταν θέλουμε να βοηθήσουμε και να κάνουμε contribute και σε ένα project. Αν ο Orestes έχει ένα project το οποίο είναι open source και εγώ θέλω να τον βοηθήσω σε αυτό με κάποιο κομματικό κώδικα, πρέπει να κάνω fork, να κάνω την αλλαγή, να κάνω ένα pull request, ουσιαστικά να πω στον Oresti τι θες να ενσωματώσεις αυτό το κομματικό κώδικα και να κάνει accept. Γι' αυτό το λόγο ξεκίνησε το fork. Το fork δεν ξεκίνησε να εκλέβουμε τη δουλειά των άλλων, δεν ξεκίνησε για να δανειζόμαστε το λογισμικό από άλλους χρήστες και να τα κάνουμε τέλος πάντων όπως μας βολεύουν. Τώρα, αν ένα fork δεν είναι fork, αλλά το λέμε fork για να πιστεύουν οι χρήστες μας ότι είναι fork, για να νιώθουμε εμείς καλύτερα ότι έχουμε κάνει ένα fork, απλά είναι λάθος. Ένα fork, όπως είπε ο Orestes πριν, δεν μπορεί να έχει το ίδιο URL. Δεν γίνεται. Αν κάνω εγώ fork κάτι από τον Oresti, θα πάει από το Orestes στο Vangelis και θα είναι Vangelis project και όχι Orestes project. Δεν θα έχει τα στατιστικά του Oresti, δεν θα έχει τους χρήστες του Oresti και σε καμία περίπτωση οι αλλαγές που θα κάνω εγώ δεν θα επηρεάζουν τους χρήστες του Oresti. Άρα εδώ δεν μιλάμε για fork, μιλάμε για takeover, μιλάμε ότι είναι στα όρια, αν όχι του malware, γιατί ουσιαστικά αυτός είναι ο τρόπος που ενεργεί και το malware, στα όρια του phishing ίσως, και για τη συγκεκριμένη περίπτωση για την οποία μιλάμε και δεν μιλάμε κιόλας ταυτόχρονα, έχει γίνει και με λάθος τρόπο. Δηλαδή, αν είναι να το κάνεις τουλάχιστον, κάντε σωστά, κάνει rename όλα τα instances από το name. Ξέρω εγώ τι να απόδειξε. Έγιναν κάποια rename και κάποιες αφαιρέσεις, όχι σωστές. Θα μπορούσαμε να πούμε πολύ πιο τεχνικά πράγματα, θα μπορούσαμε να κάνουμε πολύ μεγαλύτερη ανάλυση. Δεν θέλουμε να σας κουράσουμε, γιατί είναι κουραστικό το θέμα, έχει συζητηθεί πάρα πολύ ή δεν έχει συζητηθεί αρκετά. Θεωρήσαμε ότι, εγώ και ο Ρέσης θεωρήσαμε ότι αυτό ήταν κάτι που έπρεπε να το αναφέρουμε και νιώθαμε ότι πρέπει να το κάνουμε, γιατί έχουμε κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια για να γίνει όλο αυτό το WordCamp που έχετε έρθει. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε εδώ, αλλά επειδή ήταν τόσο κουραστικό και μας βάλαν τόσες πολλές τρικλοποδιές στην πορεία, τόσες πολλές τρικλοποδιές, που έπρεπε να γίνει αυτή η παρουσίαση. Το τι αποτέλεσμα θα έχει για τον καθένα μας αυτή η παρουσίαση δεν μας πολύ αφορά, γιατί έχουν ακουστεί διάφορα και έχουν γίνει διάφορα. Το βασικό είναι να μείνουμε ενωμένοι σαν community και να προσπαθήσουμε να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Είτε έχει γίνει ένα fork, είτε δεν έχει γίνει fork. Το WordPress έτσι κι αλλιώς έχει ήδη αρκετά forks. Το WordPress έγινε τώρα πρόσφατα κάτι press, έγινε όταν ξεκίνησε ο Gutenberg. Το σημαντικό είναι ότι, πώς, το Classic Press, ναι. Το οποίο για μένα είναι από το κακό στο χειρότερο, γιατί από μπρος πίσω και πίσω μπρος, τέλος πάντων. Το θέμα είναι ότι το λογισμικό πρέπει να εξελίσσεται και να μην προσπαθεί ο καθένας μας, επειδή έχει μια θέση ισχύως, να παίρνει τη δουλειά του άλλου με το έτσι θέλω. Σταματάω. Ναι. That's all, folks. Ευχαριστώ πολύ.